Εδώ είμαστε το λοιπόν. Είμαι αθώος. Τι είσαι εσύ? Είμαι αθώος. Τώρα σε είδανε ο κόσμος. Άμα με είδανε, ας βγάλω μια κραυγή. Το ξέρω ότι είσαι αθώος, δεν χρειάζεται να μου το πεις, στη φυλακή βρίσκεσαι. Άμα είσαι στην εκκλησία και είσαι παπάς, δεν χρειάζεται να πεις είσαι και χριστιανός. Εξυπακούεται. Για λέγε λοιπόν αθώε, ποιος καλός αέρας έφερε εδώ? Κακός αέρας με έφερε εδώ. Εγώ είμαι εδώ πέρα μέσα λόγω κακών καιρικών συνθήκων. Έλα προς τα δω γιατί δεν σε βλέπω. Γιατί τα φώτα κάπως. σε μονόπαντος. Τι είναι? Μονόπαντα βλέπεις, λέω. Μυστήριος. Κάτω πετάευρα αυτό που μου πες. Κοίταξε, τι σχέση έχω εγώ με αυτούς που μας κυβερνάνε, μπορείς Σε να σχέση μου με πεις? αυτούς που το πιάνεις, είμαστε όλοι αγγελούδια. Αλλά δεν είναι εύκολο να μπει σε αυτές τις συμμορίες με τα ψηλά προσώπατα. Εγώ έκλεβα πεθαμένους. Ο πεθαμένος πέθανε. Κάτω μονόευρα να καταλάβω. Γιατί στο 5 ευρώ σε χάνω. Έκλεβα τάφες ρε άδερφε. Τάφους. Έκλεβα τάφους. Και έβγαζα τα χρυσά τα δόντια από τους ανθρώπους. Τι να το κάνει ο συγχωρεμένος εκεί που πάει το χρυσό το δόντι? Γενικά το δόντι δεν το χρειάζεται. Είχαμε κάνει μια ωραία επιχειρησούλα με τον αδελφό μου. Αυτός έπαιρνε να πούμε τα γαρίφαλα από τα στεφάνια και τα έδινε στα μπουζούκια. Και εγώ ασχολιόμουν με τα δόντια. Τι και παίρνω μια πληροφορία ρε παιδιά, ότι μέσα σε ένα τάφο υπάρχει ένας γέρος και μέσα στο γέρο έχουνε να πούμε βάλει 1.000.000 ευρώ. Τι είναι? Άκου τώρα το περιστατικό. Κάνει λέει ντου η εφορία σε ένα κεντρικό νοσοκομείο για να πιάσει τους γιατρούς με τα φακελάκια. Γιατί οι γιατροί πλέον τα λεφτά τα κρύβουν στο χειρουργείο που απαγορεύεται η είσοδος. Στο σπίτι βλέπεις μπαίνεις δώε. Τι μου λες, έλα, για πες. Οπότε να πούμε πέφτει σύρμα στους γιατρούς και τρέχουν και μαζεύουν τα λεφτά από τα χειρουργεία, από τα ιατρία, από τα γραφεία και πάνε και τα βάζουν μέσα στο γέρο που ήταν ανοιχτός να πούμε, γιατί του κάνανε επέμβαση εκείνη την ώρα. Τι μου λες, και το ράψανε? Στα καπάκια το ράψανε τον άνθρωπο και με το 1.000.000 μέσα. Και είναι ο πρώτος νεκρός που βγήκε από χειρουργείο εκατομμυριούχος. Εσύ αδερφέ, πώς μπαίνεις στην υπόθα? Κάτσετε, όλο με διακόπτης. Στα καπάκια παίρνουνε το γέρο και πάνε να το θάψουνε ρε παιδιά στο χωριό του, που είναι το Κολοβρακάτσι. Το ξέρεις, έξω από τα Χανιά. Μικρό χωριό, 40 σπίτια, αλλά μεγάλο νεκροταφείο. Γιατί θάβουνε όλα τα χωριά τα γύρω-γύρω εκεί τους νεκρούς. Γίγαντας το νεκροταφείο. Το χωριό όμως μικρό. Πώς να πάνε τώρα 48 καθηγητάδες πανεπιστημίου να ανάψουνε κεράκι στο Μπάρμπα? Με καταλαβαίνεις? Αρχίζω και μπαίνω, για πες. Με πιάνει λοιπόν ένας από τους 48 τους καθηγητές του πανεπιστημίου και με λέει να πούμε, άδερφε, έχεις 300.000 άμα μας φέρεις το 1.000.000. 300.000? Δηλαδή 82.000 βίζιτες. Ακριβώς. Τι αριθμό μηχανής. Σκάω λοιπόν και εγώ στο χωριό και παριστάνω, άκου τώρα, τον γιο ενός άλλου γέρου που είναι αδελφικός φίλος με το γέρο που έχουν ράψει και έχουν θάψει από την Αμερική, που ήταν μαζί στο πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις. Καιρικές συνθήκες εκείνη την ώρα. Ήλιος. Ήλιος στο νεκροταφείο. Ήλιος. Και έχω πέσει και σε πανηγύρι γιατί είμαι και λίγο κολόφαρδος να πούμε. Και είναι όλο το χωριό κάτω στην πλατεία και γλεντάει. Άρα εγώ μπορώ να πάω πάνω στο νεκροταφείο, να σκάψω να βγάλω το γέρο να κάνω τη δουλειά και να μην με βλέπουνε και από τα πίσω τα σπίτια να πούμε. Και την ώρα που πάω και κάνω τη δουλειά και βγάζω το γέρο και ανοίγω να πούμε τάντερα να πάρω τα λεφτά, καιρικές συνθήκες, αέρας. Και αέρας. Αέρας. Και πριν προλάβω να καταλάβω, τα παίρνει ο αέρας και σκορπάνε τα 1.000.000 ευρώ. Τρέχω από εδώ, τρέχω από εκεί. 1.350 πρόλαβα και μάζεψα ρε παιδιά με το ένα μου το χέρι. Ούτε τα έξοδα του ταξιδιού με καταλαβαίνεις. Και πέσανε και πάνω να πούμε στην πλατεία, πάνω στο πανηγύρι τα άλλα τα φράγκα. Πάθαν όλοι λαλά, ευχαριστούσαν τον Θεό και μάζευαν τα φράγκα. Εσένα γιατί σε πιάσανε? Εμένα γιατί με πιάσανε? Γιατί με είδε ο παπάς
που τρέχα πάνω από τα μνήματα να προλάβω κανένα αυρό. Στην αρχή πήγα να τον παραπλανήσω. Έκανα το κοπάδι. Ποιο κοπάδι? Το κοπάδι, ρε, με Έκανες τις κοπάδι? αγελάδες. Ναι, ρε, Έκανες κοπάδι και κάνω μια, κοιτάει μου λες? δεξιά. Τι Ναι. έφερες? Ρε, κοιτάει ο παπάς δεξιά, κοιτάει αριστερά. Εσύ τι έφερες? Ψιλομάς, εγώ ξανά το κοπάδι. Δεν μ' άσηξε όμως, πήρε την αστυνομία, ήρθανε και με συμμαζέψανε με 68 χρυσά δόντια και μισό κιλό χάσις. Και από το χασίς μπήκες μέσα. Ακριβώς. Καλά, μισό κιλό χασίς, τι το θέλεις? Ξέρω εγώ, ρε αδερφέ, πόσο καιρό θα καθόμουν. Μεγάλο το νεκροταφείο. Να το βρω τον τάφο αμέσως. Ο νεκρός δεν είναι ζωντανός. Να βγει να φωνάξει εδώ είμαι λαπάρτα. Δεν ήξερα πόσες μέρες θα μείνω. Όταν σου λέω αθώος, αθώος. Από μια κατεμιά. Αν δεν σε θέλει, δεν σε θέλει. Και μου το έλεγε η μανούλα μου, ρε αδέρφε. Μου το έλεγε. Μάθε γράμματα για να μπορείς να υπογράφεις. Να υπογράφεις, κάτι ξεμάνος. Θα έχεις υπογράψει τώρα κανένα υποβρύγιο. Θα έχεις πάρει 20 εκατομμύρια ευρώ για πλάκα και θα σε χαιρετάγαν όλοι οι αστυνομικοί στο πέρασμά σου. Και μου κατέγγισαν και το μισό κιλό χασίς. Γιατί ρε παιδιά να κατασχέσετε το μισό κιλό χασίς? Μέσα πάμε. Ας πούμε ένα τσιγαράκι, έστω. Καλά, θα βρούμε στη φυλακή, ήρθες, μην κάνεις Θα έτσι. βρούμε. Μα να Είναι βρούμε. σαν να μην βρεις στην εκκλησία λιβάνι, έχουμε. Και χασίς έχουμε και σάουνα έχουμε. Τι σάουνα? Την έκανε τώρα ο Γιωργάκης. Ποιος Γιωργάκης, ρε? Το παλικάρι, δεν το χαζό που το έκανε 2 χρόνια ξένοι και υπογράφε. Α, με το μουστάκι και το Ναι, κούτελο. Του είχαν κάνει σάουνα στα γραφεία του Πασό και επειδή ο κ. Βενιζέλος δεν χωράει να μπει, την έκανε δωρεά στη φυλακή. Σκέφτεται μήπως έρθει εδώ αργότερα να τη βρει εδώ πέρα. Και μισθός χαζό είναι, του κόβει. Σου λέει, ας την έχω κάπου, μην με φέρει κανένας δρόμος αργότερα. Και γιατί να έρθει εδώ αργότερα? Τι έχει κάνει ρε ο Γιωργάκης? Ο Γιώργος τίποτα, το καθήκον. Για το καθήκον δεν συλλαμβάνεσαι. Απόδειξε ότι ο Τσογαζόπουλος που έκανε το καθήκον έξω είναι. Ορίστε. Και ο Μαντέλης που έκανε το καθήκον έξω είναι. Ορίστε. Και ο Σουκάτος που έκανε το καθήκον έξω είναι. Ανάγιο. Απλά όταν κλέβεις πρέπει να βάζεις την πέρα και τη λέξη καθήκον. Δεν σε πιάνουν. Δηλαδή, ή θα χειροκροτάτε ή δεν θα χειροκροτάτε. Παιδιά μου σε δεν βολεύει. Έλα, σε είδε ότι πάει να μιλήσεις και σου λέει μην τον ξανακόψω. Φτάνει. Λοιπόν αδερφέ, ξέρεις τι σκέφτηκα? Τι? Δηλαδή τώρα εμείς είμαστε μέσα επειδή δεν κάναμε το καθήκον. Είναι γεννημένοι μερικοί άνθρωποι. Ρε παιδί μου, είναι προορισμένοι να κάνουν το καθήκον. Είναι κάποιοι, πως είπα, που την. Την πατρίδα δηλαδή κάποιοι την αγαπάνε πάρα πολύ. Δεν είναι σαν και εμάς να αγαπάμε πιο λίγο. Και ποια είναι η διαφορά ρε αδερφέ από αυτόν που αγαπάει πάρα πολύ την πατρίδα με αυτόν που την αγαπάει λίγο? Αυτός που αγαπάει πολύ την πατρίδα είναι αυτός που σου φτιάχνει το δρόμο. Πριν την εργολαβία βρεις τον εργολάβο. Και με λίγα λεφτά κάνει τον δρόμο. Αχα. Εσύ που αγαπάς την πατρίδα λίγο είσαι αυτός που πληρώνει τα διόδια. Και σε πάνε μέσα αν δεν τα πληρώσεις. Μάλιστα, αλλά ο υπουργός που βούτυξε καμιά εκατοστάρα εκατομμύρια για να γίνει ο δρόμος Ο είναι κάθε έξω. δρόμος, ο ένας δρόμος. Ο ένας δρόμος. Βέβαια είναι έξω γιατί πρέπει να κάνει και τον άλλο δρόμο. Θα που κατακλέψουν τους δρόμους, τις γέφυρες, πλατείες, τα πλοία, τα αεροπλάνα, ανεβαίνουν και στις εξέδρες, στις παρελάσεις για να αποδώσουμε τιμάς. Κατάλαβες, δεν έχουν χαιρετήσει τον Τζοχαρζόπουλο χρόνια, σχολεία, στρατή, αεροπορίες, ξηρές χρόνια. Και αυτό σούβωνε. Να σου κάνω μια ερώτηση που την έχω απορία από παιδί. Γιατί ανεβαίνουν στις εξέδρες? Για να βλέπουν από ψηλά τους μαλάκες που τους ψήφισαν. Θέλουν μια φωνή. Καλό. Και να σε ρωτήσω και κάτι ακόμα ρε αδερφέ. Τώρα σε αυτή την παρέλαση που έρχεται, δηλαδή θα παρελάσουν με τη σημαία ή θα κρεμάσουν το μνημόνιο? Το μνημόνιο, γιατί αυτό είναι η σωτηρία μας. Η σημαία μας έσωσε παλιά. Τώρα το μνημόνιο. Πάντως πρέπει να είναι πολύ δύσκολο να κυβερνάς τους Έλληνες. Είμαστε μυστήριος, δύσκολος λαός. Πώς μας καταδέχονται και μας κυβερνάνε. Ναι, μα. Αυτοί που βρεις κάθε μέρα στα κανάλια παλεύουν να μας εξηγήσουν είμαστε ηλίθιοι. Και δεν καταλαβαίνουμε, δώστε και την άλλη μέρα. Αυτοί πρέπει να κυβερνάνε τους Ισλανδούς. Πάντως, άμα κυβερνούσαν τους Ισλανδούς, μέσα θα ήταν όλοι. Χασικλείς, αλλά 2 πράγματα τα αντιλαμβάνομαι. Μας έχουν στριμώξει εδώ μέσα στις φυλακές. Λες και είμαστε σκλάβοι. 200 άτομα κοιμούνται στο ματσάδο στους διαδρόμους. Από ό,τι έμαθα θα φέρουν τώρα και 200 ανάπηρους. Τι κάνανε οι ανάπηροι? Όχι ρε οι κανονικοί ανάπηροι, οι μαϊμού. Οι άλλοι που περπατήσανε. Αυτοί Οι που όρθιοι. σου φρόνανε τις αναπηρικές.
και 100 τυφλούς που βλέπουνε, λέει, θα φέρουνε. 10 τυφλοί, για να καταλάβεις, παίρναν 8.000 ευρώ το μήνα όλοι μαζί. 8.000 ευρώ έδινε, λέει, το Πασόκ σε μια φίλη της μάνας του Γιώργου κάθε μήνα. Εσύ τα είχανε μοιράσει, να πούμε. Κάποιοι κλέβανε μέσα στο Πασόκ, κάποιοι κλέβανε έξω από το Πασόκ. Άσε, εγώ πρέπει να βγω έξω. Μου έχουν λείψει η μανούλα και η αδελφούλα μου. Είδαμε και 50 δις να καλύψουμε τράπεζες. Εγώ και αυτό το άγχος με την τράπεζα. Δεν μας φτάνουν τα δικά μας τα έγχη. Έχουμε και αυτό το άγχος. Να μην πήραθει τίποτα καμία τράπεζα. Πατρίδα είναι η τράπεζα. Πατρίδα, πατρίδα. Και ο καταθέτης πατριώτης. Έτσι και βγει καμιά αριστερά στις εκλογές. Έχουν να γίνουν τρελά γέλια. Ποιος ξέρει τώρα πότε θα βγω εγώ από εδώ μέσα. Πότε θα ξαναδώ, ρε γάμο του, καμία γυναίκα. Θα σε δει και αυτή όμως. Γιατί να μην με δει. Τυφλή θα είναι. Σύντομα. Σύντομα, μην κάνεις πλάκα. Επειδή υπηρεσεύουν πολλές γυναίκες, θα σου το πω το μυστικό, στις γυναικείες φυλακές θα φέρω μερικές εδώ στον αντρών. Από μία στο κάθε κελί. Προχθές τράβηξα κλήρο πριν έρθεις και θα έρθεις εμάς οι 44. Αν είναι έτσι, πρώτος εσύ. Πρώτος εσύ, δεν έχω θέμα. Σε παρακαλώ τώρα, αφού εγώ δεύτερος Σε ήρθα, παρακαλώ. πρώτος εσύ. Και πώς τη φαντάζεσαι, ρε Δεν θα αδερφέ, είναι πώς θα είναι. Μενεγάκη. Λες να είναι σατυρία Αντωνίου που κάνει αυτά τα σπαγκάτο. Πώς μπορεί αυτό το σώμα να κάνει το σπαγκάτο της Ρίας Αντωνίου. Ξεδιπλώνει αυτό το κορμί, αδερφέ. Μην το βλέπεις έτσι. Μη μας έρθει καμιά κρύα Αντωνίου μου να γαμβάμε. Μη σπρώχνεις, καλέ! Καλησπέρα, άντρες. Είναι η 44. Ποια 44, η 166 είσαι. Φτιάχνει ο Θεός τέτοια καλούπια ακόμα. Εμένα που με βλέπει. Αυτό είναι το δράμα, ότι σε βλέπω. Δεν σε έκανα Θεός ραδιόφωνο να ακούγεσαι μονάχα στα FM. Παρακαλώ, ξεκίνα πρώτος. Όχι, όχι, ξεκίνα, δεν υπάρχει θέμα. Να μου πεις και τα νέα από το μέτωπο. Πα. Εμένα που με βλέπεις έχω κάνει 3 γάμους και έχω 4 παιδιά από τους γάμους. Να τα χαίρεστε. Όλα φτιστά εγώ. Αυτό δεν είναι δύο, μαντάμ, αυτό είναι φωτοτυπικό. Καρπών και τα 4. Και έχουν πάρει και τον αέρα μου. Δεν έχουν πάρει μόνο την ομορφιά μου και τα 4 κορίτσια. Αχ, έχει να τρομάξει κόσμος. Σε ποια περιοχή μένετε? Καλυθέα. Τι ώρα κυκλοφορούν τα κορίτσια σας στους δρόμους, να ενημερώσω κάτι φίλους. Στη γυναίκα μετράει η γοητεία. Ίσως με ένα μαξιλάρι είναι καλύτερα τα πράγματα. Δεν θα παραδοθώ εύκολα. Θα παλέψετε για το ποιος θα με κερδίσει. Μόλις έχασα δικιά σου. Δεν είσαι εντάξει. Δεν είσαι εντάξει, το είπε ξεκάθαρα. Πρέπει να παλέψουμε. Έλα έξω αν είσαι άντρα. Να πλακωθούμε πάρτι. Θα παλέψω εγώ για τη Φουκουσίμα. Αν δεν συστήθηκα, το όνομά μου είναι Αφροδίτη. Αφροδίτη, τυφλός παπάς τη βάφτισε. Αφροδίτη. Με τη Σμήλου καμία σχέση. Αφροδίτη με τον Παρτορκά Πάνε λίγο γιατί. Εσένα γιατί σε μαζέψανε. Την είδε απότομα ο λόχος και αυτοκτονήσανε φαντάρι. Εγώ είμαι μία από τις 5 του Ίκα Καλυθέα. Όπα. Κάτσε το μωρό μου. Εμένα που με βλέπεις έχω 6 βίλες, 8 τζιπ και 12 εκατομμύρια σε ρευστό. Μου σηκώθηκε. Για να είμαι ειλικρινής, και εμένα με γαργαλάει λιγάκι. Ομόρφη είναι απότομα, ή μου φάνηκε. Μα τη βλέπαμε, τόση ώρα τη βλέπαμε άνφας. Και στο άνφας δεν έδειξε την ομορφιά της. Το αν πιείς θα φανεί η ομορφιά. Άνοιξε ο ίσκης 8 μπουκάλες, θα διορθωθεί αυτό το αμφάς, θα γίνει η Αφροδίτη της Μήλου. Ώστε στο Ίκα της Καλυθέας, Βέβαια, έχω θρέψει εγώ στρατό ολόκληρο. Πάνω από 600 άτομα. 2 βουλές, τι επιδόματα τοκετού, τι επιδόματα τύφλωσης. Έχω ένα στρατό πίσω μου. Και για να πάρω τη θέση αυτή, κάποιους λάδωνα από τους επάνω μου. Δεν θα μ' άφηνανε έτσι να το κάνω αυτά χωρίς το αζημίωτο. Ναι.
Δεν μπορεί η διαφθορά στην Ελλάδα να φτάνει μέχρι τον προϊστάμενο και να σταματάει εκεί. Κάποιος το βάζει τον προϊστάμενο εκεί. Σωστά μιλάει. Δεν μπορεί όλοι οι διαφθαρμένοι κατά διαβολική σύμπτωση να είναι εκτός Βουλής. Ρε εσύ, μήπως μπαίνοντας μέσα στη Βουλή σου φεύγει εντελώς η διάθεση να κλέψεις? Μη στραγωγέσαι, κούκλα. Να το πω κι αυτό να φύγει από πάνω μου. Κούκλα. Σε πανούκλα ακούστηκε. Θα μας έχεις εμάς εδώ. Δεν στεναχωριέμαι. Θα πληρώσω, θα λαδώσω. Και όποιος είναι καλός μαζί μου θα βγω έξω, θα βγει κι αυτός. Μ' αρέσεις πολύ τελικά, κοπελιά. Εμένα δεν μ' αρέσεις. Με τρελαίνεις εμένα. Εμένα με Το απογειώνεις, το καταλαβαίνεις. Με αναστατώνεις, το καταλαβαίνεις. Είσαι ο πόδος ο ίδιος. Αυτό μου το έχουν πει κι άλλοι. Που κοιτούσα. Φαντάζομαι θα είχαν πάρει καλά επιδόματα. Θέλω να ξεπεράσουμε τις κόκκινες γραμμές. Θέλω να μου φέρεστε σαν κυβέρνηση απέναντι σε μισθωτό. Είμαι μισθωτός και είστε σοσιαλιστές. Δείξτε μου να καταλάβω. Μανούλα. Συγχώρεσέ με, Μανούλα. Αλλά τα έφερε η ζωή και θα το υπογράψω το μνημόνιο. Κι εγώ. Σκύψε, Σαμαρά, να κάνουμε παρτούζα στο ασφαλιστικό της ταμείο. Πάει το ομολογό μου. Χάνω το ομολογό μου. Εν τούτο οίκα. Τι καυλωτική γυναίκα που είσαι. Σωτήρης Καρυμπάτσης, Τάσος Παρατσίνης. Να τα βγάλουμε. Θα τα βγάλω. Έλα μία. Να πάμε τα μουστάκια μας. Έτσι είναι το Σωτήρι. Ζωντανό. Επανερχόμαστε.